Καλησπέρα, Mr. Mike εδώ. Σήμερα θα πάμε γήπεδο. Σήμερα έχει vlog match και αυτή τη φορά θα πάμε στο Απόστολος Νικολαίδη, στη φυσική έδρα του Παναθηναϊκού, να παρακολουθήσουμε την αναμέτρηση του Παναθηναϊκού με τον ΠΑΟΚ για την 7η αγωνιστική του πρωταθλήματος. Τώρα που είναι ένα match derby, ελπίζω να μην έχει φασαρίες, να μην υπάρχουν επεισόδια, να παιχτεί ένα όμορφο ποδόσφαιρο. Ας κερδίσει ο καλύτερος, να μπουν μέσα στο γήπεδο να παίξουν μπάλα. Πρώτα απ' όλα να ευχαριστηθούν οι ίδιοι, να ευχαριστηθούμε και εμείς και ας κερδίσει ο καλύτερος. Το ποδόσφαιρο είναι γιορτή, εννοείται να αγαπάτε την ομάδα σας, να την υποστηρίζετε, αλλά μέχρι πάντα ένα όριο. Μπορείτε δηλαδή να βάζετε ένα stop εκεί πέρα που πρέπει. Εμείς προσωπικά δεν κερδίζουμε κάτι από αυτό. Είναι ωραίο, εννοείται να αγαπάτε την ομάδα σας, να την υποστηρίζετε, αλλά δεν χρειάζονται τα περαιτέρω επεισόδια και τα πέρα εκτός γηπέδου να τραβούνται τόσο. Ό,τι γίνεται στο γήπεδο να μένουμε στο γήπεδο και να τελειώνει εκεί το θέμα. Είναι κρίμα τέτοιες μέρες σήμερα που είναι η γιορτή του ποδοσφαίρου, γιατί το ποδόσφαιρο είναι χαρά για όλο τον κόσμο, να γίνονται τέτοια επεισόδια και τα ανέκαθεν. Εμείς ετοιμαζόμαστε τώρα για το γήπεδο. Ας κερδίσει ο καλύτερος και εμείς θα τα πούμε τα υπόλοιπα μέσα. Τέλος πρώτου ημιχρόνου, 1-1 το μάτς. Ο Παναθηναϊκός παίζει καλύτερα σε όλο το παιχνίδι, έχει κάνει και πολλές φάσεις. Δυστυχώς έφαγε ένα γκολ, θεωρώ τσάμπα. Τώρα μένει να δούμε αν στο δεύτερο θα μπορέσει να βάλει γκολ και άλλα γκολ και να ανατρέψει το αποτέλεσμα.
Τέλος μάτς, 2-2, τελικό σκορ, με γκολ του Μιγερεμέγεφ στο 92. Ο Παναθηναϊκός θα μπορούσε να είχε πάρει την νίκη, είχε πιο πολλές φάσεις, έπαιξε καλύτερα. Δυστυχώς, έτσι είναι η μπάλα, αν δεν βάλεις γκολ θα φας. Αλλά τουλάχιστον κρατήσαμε το χ και πήραμε στο ένα πόντο. Συνεχίζουμε, την Πέμπτη παίζουμε Ευρώπη με τη Μακάμπι Χάιφα εκτός έδρας και περιμένουμε να ανταποδώσει ο Παναθηναϊκός εκεί πέρα.